Υγιής ο Φετφατζίδης. Θα πιέσει τον Ρικάρντο Κώστα και θα του κλέψει και την μπάλα πάρα πολύ ωραία. Φετφατζίδης μπήκε, σούταρε, απέκρουσε. Για να δούμε, Μανιάτης. Φετφατζίδης που περνάει και πάλι. Κόρνερ, πολύ ωραίες ενέργειες από τον Γιάννη Φετφατζίδη. Με ολοφάνερη αυτοπεποίθηση που έχει στα πόδια του από την εξαιρετική παρουσία του στην Τζάνα. Κοιτάξτε εδώ τι του έχει κάνει του Ρικάρντο Κώστα. Του έχει πάρει πορτοφόλι με ό,τι υπάρχει μέσα, ταυτότητες, διαβατήρια και σουτάρει για να διώξει. Ρισκάρουν οι Νιγηριανοί. Φετφατζίδης με το αριστερό φέρνει την μπάλα στο δεξί. Συνεχίζει ατομική προσπάθεια. Καταπληκτικός ο Φετφατζίδης. Αποκρούει ο Ενιάμα. Θα ήταν ένα απίθανο γκολ στο 28 από τον Γιάννη Φετφατζίδη, που δείχνει σε μία ακόμη φάση εδώ γιατί πράγματα είναι ικανός. Έκανε άνω κάτω την άμυνα των Νιγηριανών, δείχνοντας επιμονή εδώ για να ξανακερδίσει την μπάλα για την εθνική μας. Αποφεύγει έναν αντίπαλο, αποφεύγει και δεύτερο, φτάνει σε θέση βολής, πλασάρει στην κλειστή γωνία. Τον περίμενε όμως εκεί ο Ενιάμα. Ισπανό, Ολυμπιακός με τον Φετφατζίδη. Ωραία προσπάθεια του Φετφατζίδη, πέρασε με πολύ ωραίο τρόπο. Τον Ουριμπάρη αποθεώνεται από τον κόσμο. Εδώ βλέπουμε και πάλι την πολύ ωραία κίνηση του Φετφατζίδη. Θυμίζει Ζιντάν, αλλά ας μην συγκρίνουμε με κανέναν τόσο νεαρούς ποδοσφαιριστές, γίνεται συχνά εξάλλου. Ο Ανάκογλου πήρε μπάλα, ο Κάστρο με τον Ανάκογλου. Δύσκολα πράγματα αυτά εκεί. Καταπληκτική ενέργεια του Φετφατζίδη. Οριζόντιο δοκάρι και out. Στη φάση του μάτς για τους γηπεδούχους. Καταπληκτική τρίπλα στον Κέρλα. Αλλά η μπάλα δεν θα καταλήξει στα δίχτυα του Ραντμάν. Σπουδαία πρέπει να είναι. Πρέπει να τη βρει και ο Ραντμάν. Είχε τόσο ταχύτητα η μπάλα, για να ξαναδούμε.